Κατά την άποψή σας, ποιες είναι οι αναξιοκρατικές πρόνοιες? Πρώτα αρχίζοντας από τα κριτήρια της αξιολόγησης. Εσείς θα αποδεχόσασταν ένα σχέδιο αξιολόγησης όπου η βάση των κριτηρίων που θα αξιολογήσετε να είναι άγνωστη? Σκεφτείτε, αφού πρώτα ψηφιστεί η νομοθεσία, να συζητηθούν μετά τα κριτήρια τα οποία θα αξιολογούνται οι εκπαιδευτικοί. Δεν διαφωνείτε όμως ότι θα πρέπει να υπάρχουν κριτήρια? Πρέπει να υπάρχουν κριτήρια, αλλά αυτά τα κριτήρια θα πρέπει να είναι μετρήσιμα, να είναι διαφανή και προπάντων αντικειμενικά. Μπορώ να πω ότι μας παρουσίασαν κάποια κριτήρια στην αρχή, κυρία Σάβα. Μπορείτε να μας τα πείτε, κύριε Μαυράτσα? Δώστε μας ένα παράδειγμα, ας πούμε, κριτήριο για να καταλάβουμε. Ένα κριτήριο, κυρία Σάβα. Εάν ο εκπαιδευτικός συμβάλλει στην ανάπτυξη θετικού κλίματος ανάμεσα στους εκπαιδευτικούς του σχολείου. Προσέξτε τώρα. Πώς εννοεί ο συγγραφέας εδώ, αν συμβάλλει στο θετικό κλίμα στη σχέση? Δηλαδή, αν πηγαίνει στην κατσίνα και κερνάει όλους τους καθηγητές. Ναι, και ποιος είναι αυτός που μπορεί να το κρίνει αυτό, εννοείται, αντικειμενικά. Και να σας πω ακόμα ένα. Προωθεί, λέει, την ισότητα ανάμεσα στους μαθητές και επιδεικνύει σεβασμό προς τη διαφορετικότητα. Μα, κυρία Σάβα, αυτά τα κριτήρια, αυτό είναι εύκολο. Θα βαθμολογούνται. Μα περιμένετε. Είναι εύκολο, αλλά όταν υπάρχει η βαθμολογία στο κάθε κριτήριο από το 0 μέχρι το 10, πόσα θα βαθμολογήσετε έναν εκπαιδευτικό εάν προωθεί την ισότητα και επιδεικνύει σεβασμό προς τη διαφορετικότητα από το 0 μέχρι το 10? Αυτή είναι η διαφορά. Πρέπει επιτέλους να πάμε να δούμε και την ουσία του σχεδίου αξιολόγησης, αν μπορεί να εφαρμοστεί με αντικειμενικότητα. Ωραία. Κύριε Μαυράτσα, γιατί δεν καθίσατε όλο αυτό το προηγούμενο διάστημα να βρείτε τα κριτήρια? Μάλιστα. Να σας απαντήσω. Ενώ μας παρουσιάστηκαν αυτά τα κριτήρια που σας έχω αναφέρει μόλις τώρα. Εμείς το τονίζαμε αυτό σε κάθε συνάντηση με την Υπουργό και η ίδια η Υπουργός έμμεσα παραδέχτηκε, σας έχω πει και προηγουμένως αυτή την ασάφεια, και μας είπε ότι θα διορθωθούν. Αυτό δεν έγινε ποτέ. Και παρουσιάστηκε μετά να μας πει το εξής παράδοξο, ότι θα παρατευτούν σε μια επιτροπή παρακολούθησης αφού πρώτα ψηφιστεί το νομοσχέδιο, κυρία Σάβα. Μα δεν είναι σοβαρά αυτά.